Γεια σας, είμαι η Τούλα η Μάτσα. Ο γιος μου είναι ένα χαμογελαστό παιδί 37 χρονών. Δεν μπορεί να με πει μαμά, μπορεί όμως να μου δείξει την αγάπη του με 1002 τρόπους. Δεν μπορεί να με δει, όμως με γνωρίζει από μακριά. Με καθοδηγεί με τα χέρια του σε αυτό που θέλει. Έχει τον τρόπο του να με κάνει να χαμογελώ. Μου μαθαίνει να έχω υπομονή και να γίνομαι καλύτερη. Δεν είναι σημαντικό αυτό? Γνώρισα το ηλιοτρόπιο το 1996. Μάλιστα πρότεινα να μπει αυτό το όνομα, γιατί ο γιος μου όταν είχε ήλιο στρέφονταν προς αυτόν, όπως ακριβώς κάνει και το ηλιοτρόπιο. Από τότε έχω μεγαλύτερη οικογένεια, υπεύθυνη στήριξη και πολλά χαμόγελα. Το πρόβλημα του καθένα μας διαφέρει, όμως η κοινή γραμμή σου λύνει τα χέρια. Σε βοηθάει να προχωρήσεις με αξιοπρέπεια και αγάπη και υπομονή. Οι ειδικές γνώσεις εμφανίζονται σωτήριες και τα πολύπλοκα γίνονται απλά. Όταν σε όλη την Ευρώπη υπήρχαν σχολεία για παιδιά και υπηρεσίες παιδιών και ενηλίκων, στην Ελλάδα το 1992 δεν υπήρχε τίποτα γνωστό για την τυφλοκόφωση. Υπήρχαν όμως και εδώ πολλά άτομα με διπλή αναπηρία στην όραση και στην ακοή. Με αυτή την αφορμή, επαγγελματίες στο χώρο και εθελοντές αποφάσισαν να ιδρύσουν το 1992 τον Πανελλήνιο Σύλλογο Γονέων Κηδεμόνων και Φίλων Τυφλοκοφών, ο οποίος μετέπειτα ονομάστηκε Ηλιοτρόπιο. Αυτοί οι λίγοι επαγγελματίες το 1994 οργανώσανε ένα διεθνές συνέδριο στη Βάρη, ένα συνέδριο τυφλοκοφών, όπου είχαν έρθει τυφλοκοφοί και επαγγελματίες και διερμηνείς από όλη την Ευρώπη και μπορέσανε να βρουν έναν κοινό κώδικα για να επικοινωνήσουν. Το γεγονός αυτό ήταν πολύ σημαντικό, γιατί μπορέσανε οι Έλληνες και Ελληνίδες με τυφλοκόφωση να έρθουν σε επαφή με άλλα άτομα από την Ευρώπη με το ίδιο πρόβλημα ή παρόμοιο και να μπορέσουν να επικοινωνήσουν μεταξύ τους. Όλοι αυτοί μέχρι τότε επικοινωνούσαν μόνο με το κλειστό τους περιβάλλον, την οικογένειά τους και τους φίλους τους. Από τον πρώτο χρόνο της ίδρυσης του Συλλόγου άρχισε να κυκλοφορεί ένα μικρό περιοδικό, το δελτιάκι μας, το οποίο στη συνέχεια μεγάλωσε και άρχισε να έχει μεγαλύτερη κυκλοφορία, αν μπορούμε να το πούμε. Στην αρχή ήταν μία σελίδα, μετά βγάλαμε ένα τευχάκι και φτάσαμε φέτος να βγάλουμε ένα μεγάλο περιοδικό, το οποίο έχει θέματα που αφορούν την τυφλοκόφωση. Το τμήμα της τυφλοκόφωσης όμως στην εκπαίδευση είχε ξεκινήσει από πολύ παλιά. Το 1952 η κυρία Γεσθημανή Δημητριάδη, δασκάλα τυφλοκοφών, εκπαιδεύτηκε στη σχολή Ρωμανιόλη στην Ιταλία και ερχόμενη εδώ είχε 2 τυφλοκοφούς μαθητές, την Αγγελικούλα και τον Νικολάκη. Ήδη από το 1946 είχε αρχίσει να συζητείται το θέμα της τυφλοκόφωσης από την επίσκεψη της Έλεν Κέλλερ στο ΚΕΑΤ, στο Κέντρο Εκπαίδευσης και Αποκατάστασης Τυφλών, τότε λεγόταν Οίκος Τυφλών. Αργότερα, σαν δεν υπήρχαν μαθητές, τελείωσε και το πρόγραμμα. Το θέμα της τυφλοκόφωσης αποσιωπήθηκε, αλλά δυστυχώς δεν τελείωσε. Γίνανε διάφορες επισκέψεις επαγγελματιών στο εξωτερικό, είχαμε διάφορες αφίξεις
ειδικών από την Ευρώπη και την Αμερική στο θέμα της τυφλοκόφωσης. Έγιναν σεμινάρια, συνέδρια, συναντήσεις, επισκέψεις επαγγελματιών από την Ευρώπη και την Αμερική, επισκέψεις των Ελλήνων επαγγελματιών και ειδικών στο εξωτερικό. Συμμετείχαμε σε ευρωπαϊκά σεμινάρια και συνέδρια τυφλοκοφών σε όλη την Ευρώπη και έτσι σιγά σιγά φτάσαμε στο 2003, όπου ήταν ένας σταθμός, διότι ιδρύθηκε το Ειδικό Σχολείο Τυφλοκοφών στο ΚΕΑΤ. Ονομάζομαι Μπεζεριάνου Κατερίνα, είμαι κοινωνική λειτουργός και τα 2 τελευταία χρόνια είμαι η πρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Τυφλοκοφών. Το 2004 ξεκινάει και λειτουργεί στους χώρους του ΚΕΑΤ το απογευματινό τμήμα δραστηριοτήτων, το οποίο ουσιαστικά είναι η συνέχεια της εκπαίδευσης των παιδιών που φοιτούν στο ειδικό δημοτικό. Το συγκεκριμένο τμήμα λειτουργήσε μέχρι και το 2007. Το 2009, στο Εγάλεο, ιδρύεται το πρώτο ΕΚ τυφλών πολυαναπήρων, στο οποίο μπορούν να φοιτήσουν και τυφλοκοφοί μαθητές. Για πάρα πολλά χρόνια, ο σύλλογός μας διοργανώνει family camps τους καλοκαιρινούς μήνες, σε συνεργασία με γονείς, με τα τυφλοκοφά παιδιά, με επαγγελματίες και εθελοντές του συλλόγου. Συγκεκριμένα σε κάποια κατασκήνωση είτε της Αθήνας είτε και σε κάποια επαρχιακή πόλη, περνάμε κάποιες μέρες όλοι μαζί με στόχο να έρθουμε πιο κοντά, κάποιοι να γνωριστούμε για πρώτη φορά, να ανταλλάξουμε εμπειρίες και να περάσουμε κάποιες μέρες πιο ξένιαστα και πιο χαλαρά. Το 2020 ξεκινάει ο σύλλογός μας μια πάρα πολύ σημαντική συνεργασία με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Άσερ. 3 μέλη του συλλόγου επαγγελματίες, μαζί με ένα μέλος με το σύνδρομο Άσερ, εκπαιδευόμαστε με στόχο να ξεκινήσει και στην Ελλάδα η αναζήτηση των ατόμων με το συγκεκριμένο σύνδρομο. Η αναζήτηση αυτή θα πραγματοποιηθεί μέσα από την επαφή μας με γιατρούς, κυρίως οφθαλμιάτρους και οριλά, αλλά και με υπηρεσίες, φορείς και συλλόγους τυφλών και κοφών. Μέσα σε όλες αυτές τις δράσεις του συλλόγου μας για την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση σχετικά με την τυφλοκόφωση, ερχόμαστε σε επαφή με σχολές της ελληνικής νοηματικής γλώσσας, όπου οργανώνουμε μικρά σεμινάρια που απευθύνονται τόσο στους εκπαιδευτικούς όσο και στους μαθητές. Δυστυχώς αυτά τα σεμινάρια διακοπήκανε απότομα λόγω της πανδημίας και ευελπιστούμε σύντομα να ξεκινήσουν και πάλι. Φέτος καταφέραμε και επισκεφτήκαμε 3 σχολεία κοφών, το Ειδικό Δημοτικό Πεύκης, το Γυμνάσιο Λύκειο Αργυρούπολης και τον Νηπιαγωγείο Αργυρούπολης, όπου μέσα από διαδραστικά κυρίως παιχνίδια πραγματοποιήσαμε ενημέρωση τόσο στο εκπαιδευτικό προσωπικό όσο και στους μαθητές σχετικά με την τυφλοκόφωση. Τον Απρίλιο του 2023 προσκληθήκαμε από τα εκπαιδευτήρια Δούκα και συγκεκριμένα από ένα τμήμα της πρώτης λυκείου να πραγματοποιήσουμε μια ενημέρωση σχετικά με την τυφλοκόφωση με αφορμή ένα project στο οποίο συμμετείχαν οι μαθητές με τη βοήθεια των καθηγητών, το οποίο απευθυνόταν σε τυφλοκοφούς μαθητές. Και ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ όμορφη εμπειρία τόσο για μας όσο και για τους μαθητές και καθηγητές του συγκεκριμένου σχολείου. Από το 2020, με πρωτοβουλία του Παγκόσμιου Οργανισμού Τυφλοκόφωσης, έχει ξεκινήσει η δράση Young Bobbing. Ο στόχος της δράσης είναι φυσικά η ενημέρωση πάνω στην τυφλοκόφωση. Με πλεκτά, τα οποία εδώ στην Ελλάδα τα έχουν φτιάξει οι φίλοι του Συλλόγου, στολίζουμε διάφορες περιοχές, τόσο στην Αθήνα, όσο και σε επαρχιακές πόλεις. Μέχρι στιγμής, εκτός από την περιοχή της Αθήνας, η συγκεκριμένη δράση έχει πραγματοποιηθεί στην Καλαμάτα, στην Πτολεμαΐδα, στην Καρδίτσα, στα Γιάννενα και ευελπιστούμε και να συνεχιστεί και τις επόμενες χρονιές. Τέλος, κλείνοντας, δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ σε ένα πάρα πολύ σπουδαίο έργο, το οποίο ολοκληρώθηκε φέτος, χάρη στην εθελοντική προσφορά και εργασία τόσο των μελών, όσο και εθελοντών του συλλόγου μας. Και αυτό είναι η έκδοση του 3ου τεύχους του περιοδικού «Το Δελτιάκι μας», στο οποίο ουσιαστικά υπάρχει όλη η ιστορία της τυφλοκόφωσης σε ό,τι αφορά την Ελλάδα φυσικά.
Και αυτό το περιοδικό προστίθεται στα εργαλεία του Συλλόγου μας για την ενημέρωση και την ευαισθητοποίηση του κοινού πάνω σε θέματα της συγκεκριμένης αναπηρίας. Ονομάζομαι Γεωργία Παπά, είμαι η Αντιπρόεδρος του Πανελληνίου Συλλόγου Τυφλοκοφών το Ηλιοτρόπιο και είμαι εργοθεραπεύτρια. Η τυφλοκόφωση αποτελεί μια σπάνια πάθηση κατά την οποία προσβάλλεται η ακοή και η όραση και έτσι το άτομο έχει περιορισμένες πληροφορίες από το περιβάλλον του ώστε να σχηματίσει μία αντίληψη του κόσμου και των αντικειμένων γύρω του. Όταν λέμε τη λέξη τυφλοκοφός, κάποιος φαντάζεται ότι θα δει ένα άτομο που έχει πλήρη σαουλική τύφλωση ή κόφωση, δηλαδή μία αναπηρία 100%. Αυτό όμως είναι μία σπάνια περίπτωση. Στην πραγματικότητα, η τυφλοκόφωση αποτελεί μία συνδυασμένη απώλεια όρασης και ακοής, με αποτέλεσμα το άτομο να έχει προβλήματα στην εκπαίδευση, στην κοινωνικοποίηση, στην κινητικότητα και μεταφορά και γενικότερα στην πρόσβαση των πληροφοριών. Η όραση και η ακοή είναι τόσο στενά συνδεδεμένες μεταξύ τους, ώστε μια μικρή απώλεια και των δύο αισθήσεων επιφέρει μεγάλες δυσκολίες στην αντίληψη και στην απορρόφηση των γνώσεων. Η εκπαιδευτική προσέγγιση διαφέρει από άτομο σε άτομο και εξαρτάται από το αν η τυφλοκόφωση είναι εκγενετής, επίκτητη και από τα πρόσθετα προβλήματα που έχει το κάθε άτομο. Η εκπαίδευση δεν συνίσταται μόνο στην εκμάθηση της γραφής Braille, που είναι η βασική εκπαίδευση των τυφλών, και της νοηματικής, που είναι η βασική εκπαίδευση των κοφών, αλλά απαιτείται μία εξειδικευμένη τεχνική και μεθοδολογία που προσφέρεται από εξειδικευμένα άτομα. Οι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται είναι η μέθοδος Ταντόμα, η απτική νοηματική, το σύστημα LORM και Μαλώση, οι πίνακες, τα πινακίδια, το PEX, το πικτόγραμμα και το TEACH. Τα αιτία που προκαλούν την τυφλοκόφωση οφείλονται στην προορότητα, στα σύνδρομα όπως είναι το Άσερ, η ερυθρά και το Λεμπέρ, στα αυτοάνωσα, τα ατυχήματα και οι επιπλοκές στον τοκετό πριν και κατά τη διάρκεια. Στο σύνδρομο Άσερ υπάρχουν αλλοιώσεις του αμφιλεστροειδούς χιτώνα και ολική ή μερική συγγενής κόφωση. Το σύνδρομο είναι δύσκολο να καθοριστεί. Έρευνες έχουν δείξει ότι άτομα που πάσχουν από μελαχρωστική, ένα 8% νοσεί από σοβαρά ή μέτρια προβλήματα κόφωσης, ενώ ταυτόχρονα έρευνες που έχουν γίνει στη σχολεία κοφών έχουν δείξει ότι ένα 8% των παιδιών θα νοσήσουν από μελαχρωστική. Έχουν οριστεί 3 τύποι του συνδρόμου, ο τύπος 1, 2 και 3. Νέες όμως έρευνες έχουν αποδείξει ότι υπάρχουν και άλλοι τύποι. Τα συμπτώματα του συνδρόμου Άσερ του τύπου 1 είναι μεγάλη βαρικοεία, νυκταλοπία, δηλαδή προβλήματα νυχτερινής όρασης και προβλήματα ισορροπίας. Τα συμπτώματα του τύπου 2 είναι μέτρια βαρικοεία, νυκταλοπία και φυσιολογική ισορροπία. Τα συμπτώματα του τύπου 3 είναι ταυτόχρονη έναρξη της απώλειας ακοής και όρασης κατά την εφηβική ηλικία και ένα μεγάλο ποσοστό, περίπου 50%, τείνει να έχει προβλήματα ισορροπίας. Γεια σας, ονομάζομαι Φρόσο Ζαφύρη. Είμαι μουσικοθεραπεύτρια, ψυχοπαιδαγωγός μουσικής και ειδικεύτηκα στην τυφλοκόφωση. Στο Σύλλογο είμαι ιδρυτικό μέλος από το 1992 και εργάζομαι εθελοντικά σε ό,τι χρειαστεί για την ανάπτυξη του Συλλόγου μας. Θα αναφερθούμε εδώ επιγραμματικά στις εκπαιδευτικές προσεγγίσεις και πρακτικές για την κάλυψη των αναγκών των ατόμων με Άσερ. Πηγές μας είναι οι αναφορές και προτάσεις που οι ίδιοι κοφοί με σύνδρομο Άσερ έχουν καταγράψει σε άρθρα, δημοσιεύσεις και ειδικές εκδόσεις. Σίγουρα έχει άλλη βαρύτητα να μιλούν οι ίδιοι άνθρωποι που βιώνουν το σύνδρομο και εμείς έχουμε να μάθουμε πολλά από τις εμπειρίες τους. Οι τομείς που έχουν επισημανθεί είναι οι ακόλουθοι.
Πρώτον, εκμάθηση κινητικότητας με το μπαστούνι που στην περίπτωση τυφλοκόφωσης παγκοσμίως ορίζεται το άσπρο κόκκινο μπαστούνι. Με ειδικά μαθήματα έχει τη δυνατότητα το άτομο να προσανατολίζεται στο χώρο και να κινείται με ασφάλεια, ιδιαίτερα τις βραδινές και απογευματινές ώρες. Δεύτερος τομέας είναι η ανάπτυξη συστημάτων επικοινωνίας. Υπάρχουν πλήθος συστημάτων επικοινωνίας που μπορούν να εφαρμοστούν απτικά, ακουστικά, οπτικά, αλλά και με τη χρήση τεχνολογίας, που αναφέρονται αλεπτομερώς στο περιοδικάκι μας. Θα φέρουμε δύο παραδείγματα. Πρώτον, έχουμε την προσαρμογή της νοηματικής γλώσσας σε απτική, αν χρειαστεί, εκμάθηση του κώδικα Braille σε περίπτωση που το άτομο γνωρίζει καλά τη δομή της γλώσσας της χώρας του και η αφή στην άκρη των δακτύλων τον βοηθάει να διακρίνει τις ανάγλυφες κουκίδες του κώδικα. Άλλο σημαντικός τομέας είναι η χρήση τεχνολογίας. Είναι ιδιαίτερα ανεπτυγμένος που βοηθάει τα μέγιστα, θα λέγαμε, το άτομο με σύνδρομο Άσερ στην επικοινωνία και πληροφόρηση. Χρήση υπολογιστών, smart τηλεφώνων και τάμπλετ με ειδικές εφαρμογές είναι στην πρώτη γραμμή, όπως και βοηθήματα ανάγνωσης κειμένων. Σήμερα υπάρχουν ομάδες σε παγκόσμιο επίπεδο που ανταλλάσσουν εμπειρίες σχετικά με τις ψηφιακές ηλεκτρονικές συσκευές και είναι σημαντικές για την καθημερινή επικοινωνία τους. Ο τέταρτος τομέας είναι προσαρμογές στις καθημερινές δεξιότητες. Με καθοδήγηση και εφαρμογή πρακτικών στηρίζεται το άτομο για να ανταπεξέλθει ικανοποιητικά στις καθημερινές απαιτήσεις, στην αυτοϋπηρέτηση, στο σπίτι και κοινωνικό περιβάλλον. Επίσης υπάρχει ανάγκη εργονομικής στήριξης στους εργαζόμενους ή και προσαρμογή σε νέες επαγγελματικές κατευθύνσεις. Ο κάθε τομέας καλύπτεται από υπηρεσίες με ειδικευμένο προσωπικό στις περισσότερες χώρες. Στη χώρα μας ακόμα δεν έχουν διαμορφωθεί υπηρεσίες, αλλά ευελπιστούμε ότι σύντομα θα δημιουργηθούν. Ευχαριστώ. Είμαι ο Γιάννης, είμαι 35 χρονών και εργάζομαι σαν αρχιτέκτονας, ενώ παράλληλα ασχολούμαι με τη λογοτεχνία. Έχω γεννηθεί στη Δράμα και μετά τις σπουδές μου έζησα για περίπου μια δεκαετία στη Μεγάλη Βρετανία. Σήμερα ζω στην Αθήνα, όπου και εργάζομαι, ενώ τα τελευταία περίπου 15 χρόνια έχω διαγνωστεί με το σύνδρομο Άσερ τύπου 2. Γεια σας. Εγώ ποια είμαι η Όλγα η Μπόκαρη. Εγώ γεννήθηκα Κοφή. Μετά στην πορεία της ζωής μου, η οικογένειά μου, με τα θετικά της, την αισιοδοξία και τη χαρά που μου έχει δώσει, με βοήθησε να συνεχίσω τη ζωή μου, να μπω μέσα στον αθλητισμό. Έχω αγωνιστεί πάρα πολλά χρόνια ως Κοφή, μαζί και με κοφούς και με ακούοντες. Έχω κερδίσει πάρα πολλά μετάλλια, αλλά πραγματικά θέλω να σας πω ότι αυτό είναι μια πολύ δύσκολη προσπάθεια, το ότι έχω καταφέρει. Συμμετέχω μέσα σε σεμινάρια, σε σχολεία, όμως η επικοινωνία φυσικά είναι πάρα πολύ δύσκολη. Γιατί εγώ ανακάλυψα στην πορεία της ζωής μου ότι έχω Άσερ. Αυτό το ανακάλυψα όταν ήμουν φοιτήτρια στην Γυμναστική Ακαδημία. Και η αδελφή μου έχει ακριβώς το ίδιο και οι δύο έχουμε σύνδρομο Άσερ. Η ζωή μας λοιπόν έχει αρκετές δυσκολίες. Θέλω να έχω δικαιώματα, να έχω δύναμη, προσπαθώ να βλέπω πάντα τα θετικά στη ζωή μου. Γεια σας, εγώ είμαι Κουμάκη Λεμονιά. Είμαι Κοφή και έχω και σύνδρομο Άσερ. Το Άσερ το ανακάλυψε το 2014. Πρώτα είχα μία διάγνωση το 2010 για λαβύρινθο. Από το 2012 όμως και μετά άρχισα να καταλαβαίνω ότι χάνω την όρασή μου, ότι δεν βλέπω πολύ καλά και έτσι πήγα στο γιατρό μου και πράγματι το 2014 έγινε η κανονική διάγνωση για Άσερ. Αλλά μέχρι και το 2018 ουσιαστικά εκεί ήταν η επίσημη ιατρική διάγνωση ότι έχω μελαχρωστική αμφιβληστροειδοπάθεια. Είμαι 55 χρονών. Εργάζομαι σε ένα σχολείο κοφών, είμαι δασκάλα, στην Πεύκη, βρίσκομαι εκεί 27 χρόνια πλέον, είμαι παντρεμένη, ο σύζυγός μου είναι και αυτός κοφός, έχουμε 2 παιδιά και τα 2 είναι ακούοντα.
Η οικογένειά μου είναι ακούντες και αυτοί, οι γονείς μου. Έχω 2 αδέλφια, εγώ είμαι η μεγαλύτερη εκ των 3. Εγώ είμαι κοφή, ο αδελφός μου είναι και αυτός κοφός, αλλά δεν έχει κανένα πρόβλημα με τα μάτια του και η αδελφή μου είναι ακούσα. Και πραγματικά αναρωτιόμαστε σαν οικογένεια πώς προέκυψε αυτό και θα σας πω, θα σας δώσω τη λύση σε αυτόν τον προβληματισμό. Εμείς λοιπόν, η μητέρα μου, εγώ, ο αδελφός μου, ο πατέρας μου, όλοι κάναμε τεστ γονιδιακό και βρήκαμε λοιπόν ότι το γονίδιο της κόφωσης κονεξίνη 26 είναι αρνητικό σε όλους μας. Δεν υπάρχει κανένας μας που να βγει και θετικός. Αυτό, δεν έχουμε λοιπόν καμία απάντηση. Λόγω της φύσης του συνδρόμου αυτού, η διάγνωση έλαβε χώρα σε 2 διαφορετικές χρονικές στιγμές. Η πρώτη διάγνωση, αυτή της βαρικοείας, συνέβη όταν ήμουν 3 χρόνων, ενώ η δεύτερη, αυτή της μελαχρωστικής, όπου έγινε και η τελική διάγνωση του συνδρόμου, όταν ήμουν 20. Και στις 2 περιπτώσεις, η οικογένεια μου το αντιμετώπισε με μεγάλη ανησυχία, φόβο, θλίψη, μελαγχολία. Βέβαια, μέσα από τη συνεχή ενημέρωση, τόσο από τους γιατρούς όσο και από τη δική τους έρευνα, όσο και μέσα από τη δική μου στάση και αντιμετώπιση πάνω σε αυτό το θέμα, κάθε μέρα, βήμα-βήμα, γίνεται και όλο πιο καθαρό, πιο καλό. Η οικογένειά μου μπορεί πράγματι να αντιμετώπισε ίσως μέσα να είχε και άγχος και απογοήτευση, αλλά δεν μου έδειξαν ποτέ τίποτα. Και εγώ αυτό το εκτιμώ πάρα πολύ γιατί μου έδωσε πάρα πολύ δύναμη και μου επιτρέπει να προσπαθώ και να συνεχίζω στη ζωή μου. Ο σύζυγός μου, ο αδελφός μου, λόγω του ότι και οι 2 είναι κοφοί και έχουν επαφή μέσα στη κοινότητα με άτομα με άσερ, κατευθείαν αποδέχθηκαν και γνώριζαν την πάθηση. Τα παιδιά μου όμως, η μητέρα μου και οι υπόλοιποι συγγενείς που είναι ακούοντες, δυσκολεύονται ακόμα να καταλάβουν τι είναι αυτή η πάθηση, τι επιπτώσεις έχει, τι σημαίνει για εμένα. Και εγώ πρέπει συνεχώς να εξηγώ λεπτομέρειες. Για παράδειγμα, ότι το βράδυ δυσκολεύομαι να κοιμηθώ, ενώ το πρωί μπορεί να είμαι πάρα πολύ λειτουργική και να βαδίζω κανονικά. Όλα αυτά τα εξηγώ συνεχώς. Ένας φόβος υπάρχει μόνο στην οικογένειά μου, να μην τυφλωθώ ολικά. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να συμβεί, θα παραμείνει η κατάσταση όπως είναι τώρα σε μια μερική τύφλωση. Δεν μπορώ να γνωρίζω το μέλλον, απλά αυτό ελπίζουμε. Η τυφλοκόφωση, λόγω της φύσης της, είναι μια κατάσταση πανταχού παρούσα σε όλη τη διάρκεια της ζωής μου, ειδικά τα τελευταία 10 με 15 χρόνια, όπου επιδεινώνεται σταδιακά η όρασή μου. Φυσικά και υπάρχουν αντικειμενικές δυσκολίες που αυτές αφορούν τόσο το δομμένο περιβάλλον με τα δίκτυα μεταφορών, η άγνοια του κόσμου για θέματα που άπτονται της αναπηρίας. Προσπαθώ όμως κάθε μέρα, βήμα-βήμα, να αντεπεξέρχομαι σε συνθήκες αυτές, προκειμένου να αποφύγω τον συναισθηματικό, τον κοινωνικό και τον ψυχολογικό αποκλεισμό. Ναι, πράγματι υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Δεν ξέρουν ποιον τρόπο να μας αναγνωρίσουν. Υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια και δυσκολίες για εμάς. Και εγώ θέλω πραγματικά να υπάρχουν πρωτοβουλίες. Όταν έμαθα για τη δεύτερη πάθηση και κατάλαβα ότι έχω άσερ, δεν με επηρέασε ψυχολογικά καθόλου. Νιώθω ότι η ζωή μου συνεχίζεται κανονικά, ότι δεν υπάρχει κάποια αλλαγή. Στην εργασία μου, επειδή είναι πρωινή εργασία, είμαι στο σχολείο, όλα είναι πολύ καλά. Μόνο μέσα στο κτίριο μερικές φορές μπορεί να νιώσω κάποια ανασφάλεια, αλλά τίποτα περισσότερο. Η μόνη διαφορά ποια είναι? Αυτή τη στιγμή όταν δεν υπάρχει φως, όταν νυχτώνει, ακόμα μπορεί το χειμώνα στις 5 ή πιο αργά το καλοκαίρι, βαδίζω πάρα πολύ αργά. Γιατί έχω ένα μεγάλο φόβο μην πέσω και μου έχει συμβεί ήδη μια φορά. Οπότε ακόμα και ένα μικρό σκαλοπατάκι, ένα μικρό εμπόδιο μπορεί αυτό να μην το δω και να μου προκαλέσει μια πτώση. Γι' αυτό προσέχω πάρα πολύ και περπατάω πάρα πολύ αργά. Μόνο αυτό. Έξω λοιπόν, όταν πηγαίνω για κάποιον καφέ με τις φίλες μου, σε κάποια ταβέρνα,
δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Η μόνη διαφορά, πραγματική διαφορά, είναι στο βάδισμά μου, τίποτα άλλο. Λόγω της φαινομενικής μου λειτουργικότητας, το σύνδρομο Άσερ τύπου 2 εντάσσεται στις αόρατες αναπηρίες. Αυτό στην πράξη σημαίνει ότι όταν αυτό απαιτηθεί, ότι ζητάω εγώ ίδιος βοήθεια από άλλα άτομα, παράδειγμα, αν ψάχνω ένα προϊόν στο σούπερ μάρκετ, αν θέλω να επισκέπτω την τουαλέτα σε ένα μαγαζί, αν μπαίνω σε ένα κτίριο που δεν γνωρίζω. Αναφορικά με την επιθυμητή προσέγγιση που θα ήθελα να είχα από άλλα άτομα ως προς την αναπηρία, σίγουρα θα ήθελα να το αντιμετώπιζαν ως κάτι φυσικό. Κάτι χωρίς δηλαδή που δεν περιλαμβάνει ήκτο, λύπηση, υπερβολική περιέργεια ή μια γενικότερη διάθεση ρομαντικοποίησης απέναντι στα ανάπηρα άτομα. Ναι, αλλά είναι δύσκολο. Διότι οι άνθρωποι, για παράδειγμα, εγώ δίνω ευκαιρίες στους ανθρώπους. Οι άλλοι όμως φοβούνται, δεν ξέρουν τον τρόπο να με προσεγγίσουν και σε αυτό φταίει η οικογένειά τους και το σχολείο που δεν τους έχει εκπαιδεύσει σωστά. Εγώ το καταλαβαίνω, γιατί έχω πάρα πολύ δύναμη μέσα μου. Θέλω να απαντήσω σε αυτήν λοιπόν την ερώτηση. Λέγοντας τι, εδώ στην Ελλάδα, μέχρι και το 1992, δεν υπήρχε καμία ενημέρωση, είχαμε πλήρη άγνοια για το τι σημαίνει Άσερ. Υπήρχαν άτομα που ξέραμε ότι είναι κοφά και απλά πιστεύαμε ότι έχουν και κάποια προβλήματα όρασης. Τότε όμως, ένας κοφός, ο Νίκος ο Ίσαρης, ταξίδεψε στην Αγγλία και έμαθε για το σύνδρομο Άσερ. Γυρνώντας λοιπόν στην Ελλάδα, κατάλαβε ότι άτομα εδώ που θεωρούσαμε απλά κοφά δεν ήταν κοφά, αλλά είχαν σύνδρομο Άσερ. Και άρχισε μαζί με έναν τέτοιο άτομο με σύνδρομο Άσερ να πηγαίνουν μαζί σε σωματεία, να δίνουν ομιλίες και να ενημερώνουν σχετικά με το σύνδρομο αυτό. Πρέπει λοιπόν από εδώ και πέρα να καταλάβουμε ότι ναι, υπάρχουν σωματεία όπως το Ηλιοτρόπιο που είναι ανοιχτά τόσα πολλά χρόνια και έχουν μέσα μεγάλη εμπειρία και άτομα με τυφλοκόφωση. Πρέπει όμως να γίνει μια μεγάλη ενημέρωση από εδώ και πέρα για όλα τα θέματα της τυφλοκόφωσης και για το σύνδρομο Άσερ. Σίγουρα πιο προσβάσιμες πόλεις, δημόσια κτίρια και δίκτυα μεταφορών, μια οργανωμένη κοινωνική πολιτική που να στηρίζει ουσιαστικά τα ανάπηρα άτομα και μια καλύτερη ενημέρωση του γενικού πληθυσμού απέναντι στις ανάγκες και τα προβλήματα που έχει ο ανάπηρος πληθυσμός, ειδικά τα άτομα με αόρατες αναπηρίες. Θα ήθελα μια πλήρη ενημέρωση. Μια κοινωνία που να συμπορευόμαστε, να μην έχει εμπόδια, να άρουμε όλα τα εμπόδια, να είναι μια κοινωνία προσβάσιμη για όλους. Και θα ήθελα ο Σύλλογος Ηλιοτρόπιο να συνεχίσει να μας υποστηρίζει και τον ευχαριστούμε πολύ για ό,τι κάνει. Εμείς, τα άτομα με σύνδρομο Άσερ, βγαίνουμε κανονικά βόλτα όπως όλοι οι υπόλοιποι. Πάμε για καφέ με τους φίλους μας, πάμε στις ταβέρνες. Μερικές φορές όμως, όταν νυχτώνει, σε συγκεκριμένες ώρες, ο φωτισμός χαμηλώνει στα καταστήματα. Έχουν υπάρξει λοιπόν πολλές φορές που ενημερώνει το κατάστημα ότι έχω πρόβλημα και δεν μπορώ να κινηθώ στο χώρο. Οι ιδιώτες όμως, οι ιδιοκτήτες που έχουν τα μαγαζιά, υπάρχουν φορές που δεν αποδέχονται αυτό το αίτημά μας. Να μεγαλώσουν λίγο την ένταση του φωτός μέχρι να φύγουμε. Δεν είναι ανάγκη να μείνει συνεχώς. Αυτές τις 2 ώρες όμως που θα βρίσκομαι εκεί, θα επιθυμούσα να έχω μια καλύτερη ορατότητα στο χώρο. Το ίδιο και στο δρόμο. Πολλές φορές, περπατώντας στα πεζοδρόμια, βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολύ μικρά πεζοδρόμια. Είναι κακοφτιαγμένα ή έχουν κάποιες φθορές οι οποίες δεν έχουν φτιαχτεί. Η λύση λοιπόν θα ήταν να υπάρχουν ειδικές φωτεινές σημάνσεις κάτω στο πεζοδρόμιο, με στόχο να μας διευκολύνει, ώστε να μπορούμε να περπατάμε και να μην πέφτουμε, διότι το βράδυ είναι πολύ δύσκολο για εμάς. Θα ήθελα να προσθέσω μια παρατήρηση, μια αντίφαση βασικά, ενώ είναι εντυπωσιακό πως τα σώματά μας μαθαίνουν να προσαρμόζονται στην οποιαδήποτε αλλαγή, είτε αυτή είναι σωματικής είτε ψυχολογικής φύσεως,
Οι κοινωνίες μας παραμένουν ακόμα αρκετά δυσκίνητες και ασεβείς απέναντι στην ενσωμάτωση και αποδοχή της διαφορετικότητας του κάθε μέλους της. Θα ήθελα να μπορέσω να πάρω ένα μεταπτυχιακό. Για ποιο λόγο λοιπόν θα το ήθελα αυτό? Νιώθω ότι υπάρχουν παιδιά που μπορεί να είναι είτε ακούοντα είτε κοφά, τα οποία θα μπορούσαν πραγματικά να βοηθηθούν από ένα άτομο σαν και εμένα. Πιστεύω πως εδώ στην Ελλάδα πραγματικά το θέμα του Άσερ δεν το γνωρίζει κανένας σαν πάθηση. Ακόμα και το ζήτημα της τυφλοκόφωσης. Χρειαζόμαστε περισσότερες δράσεις, περισσότερες επιμορφώσεις, για να μπορέσει να μάθει ο γενικός πληθυσμός και να αναγνωρίσει τα συμπτώματα, το τι επιπτώσεις έχει στο άτομο η τυφλοκόφωση ή το σύνδρομο Άσερ. Για να μπορέσουν να γίνουν οι απαραίτητες αλλαγές. Πρέπει να αρχίσουμε να δείχνουμε στον κόσμο ποιοι είμαστε, να υπάρχει μια εξωστρέφεια. Να μην υπάρχει ντροπή για το ποιοι είμαστε, για το τι έχουμε σύνδρομο Άσερ. Το άλλο θέμα που θα ήθελα θα ήταν κάτι σε κυβερνητικό επίπεδο. Οι τυφλοί άνθρωποι, για παράδειγμα, έχουν διεκδικήσει και έχουν καταφέρει μετά από χρόνια διεκδικήσεων, επειδή έχουν πολύ ισχυρή φωνή, και η κυβέρνηση έχει πλέον δεχθεί το αίτημά τους, ώστε να παίρνουν σύνταξη μετά από 15 χρόνια πλήρης εργασίας. Αντιθέτως όμως, τα κοφά άτομα ή και άτομα που έχουν διπλές παθήσεις ή τα άτομα που έχουν Άσερ, διεκδικούμε, αλλά η κυβέρνηση διεκδικεί, η Ομοσπονδία Κοφών μαζί με την ΕΣΑΜΕΑ, μαζί με τα σωματεία μας, στέλνουμε επιστολές, διεκδικούμε από την κυβέρνηση, αλλά δυστυχώς μέχρι και τώρα μοιάζει σαν η κυβέρνηση να κοφεύει. Δεν έχουμε κανένα αποτέλεσμα. Δεν μπορούμε λοιπόν να φτάνουμε 67 χρονών, να εργαζόμαστε 40 χρόνια σε δύσκολες συνθήκες για εμάς, που οι αναπηρίες μας επηρεάζουν πάρα πολύ και ειδικά όταν έχουμε μια διπλή αναπηρία. Εγώ, για παράδειγμα, πέραν της κόφωσης, η όρασή μου μειώνεται σταδιακά, οπότε δεν είναι το ίδιο εύκολο να εργάζομαι μέχρι τα 67 μου. Ελπίζω λοιπόν πως η κυβέρνηση θα ακούσει τα δικά αιτήματά μας, τα αιτήματα της Ομοσπονδίας και της ΕΣΑΜΕΑ και όλων μας, ώστε να δει το πρόβλημά μας και να το λύσει. Αγάπη. Η λέξη με την οποία θα ήθελα να κλείσω είναι συνεργασία. Πάθος. Θα ήθελα να κλείσω με τις αγαπημένες μου λέξεις που είναι δημιουργία υπηρεσιών. Ευχαριστώ. Με μία λέξη, νομίζω θα έλεγα εξωστρέφεια. Αποδοχή. Θάρρος.